Έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής τον Παναγιώτη τον Πελεκούδα, τον παίκτη του ΠΑΟΚ από την ομάδα Βόλη, από τον πρωταθλή ΠΑΟΚ, και να τον καλησπερίσουμε και εννοείται να τον ευχαριστήσουμε για την παρουσία του στην εκπομπή μας. Καλησπέρα σας. Και εγώ Καλησπέρα. σας ευχαριστώ που προβάλλετε το άθλημά μας. Να δώσουμε και ένα ευχαριστώ και στον Γιάννη τον Παρασκευαίδη, γιατί μας βοηθάει πάντα, ακόμα και αν παιδί μου με κάποιο τρόπο δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας άμεσα, ως συνδετικός κρίκος. Νομίζω ότι το ξέρεις και εσύ και το επιβεβαιώνεις. Εντάξει, είναι αρκετά κοντά στην ομάδα και νομίζω ότι είναι και συμπαθή σε όλους τους παίχτες. Κάτι που είναι σημαντικό. Τελειώσαμε το ευχαριστώ. Ναι, τελειώσαμε. Φτάνουνε τώρα, ευχαριστώ. Λοιπόν, άλλη μια νίκη σήμερα. Θα προσπαθήσουμε γι' αυτό. Τώρα δεν μπορώ να το εγγυηθώ, αλλά νομίζω πως αυτός είναι ο στόχος μας. Δεν υπάρχει άλλο ενδεχόμενο, δεν μπορείς να χάσεις. Κοίταξε, αν, είναι κάτι, αν θέλαμε κάτι να εγγυηθείς, θα σου ζητούσαμε να εγγυηθείς το πρωτάθλημα. Αλλά είδες, είμαστε επί εκεί. Είναι πολύ νωρίς για να στο εγγυηθώ, αλλά θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ εγώ και οι συμπαίκτες μου ώστε να το ξαναπάρουμε. Σε τι φάση είναι η ομάδα? Κοίτα, σιγά σιγά βρίσκει τη φόρμα που θέλουμε να παίζουμε. Γιατί είχαμε και την αλλαγή του προπονητή και όλα αυτά που συνέβησαν. Νομίζω και τον αποκλεισμό από το ΛΚΑ που είναι βαρύ γιατί χάσαμε ένα στόχο. Νομίζω ότι είμαστε σε καλή κατάσταση. Σιγά σιγά θα αρχίσουμε να παίζουμε ακόμα και καλύτερα. Είναι ο Παμβοχαϊκός ομάδα που μπορεί να κοντράρει τον ΠΑΟΚ με δεδομένη την κατάσταση στην οποία βρίσκονται οι δύο ομάδες σήμερα? Μπορεί να μας κοντράρει, ναι. Απλά θεωρώ πως όχι τόσο ώστε να μας κερδίσει. Αυτό είναι η αλήθεια. Δηλαδή θα δυσκολευτούμε, αλλά νομίζω ότι δεν υπάρχει άλλο ενδεχόμενο το να κερδίσουμε. Παναγιώτη, να κάνουμε και μία ακόμα ερώτηση για τον Παμβοχαϊκό, γιατί για σένα είναι και λίγο ιδιαίτερο αυτό το παιχνίδι. Ουσιαστικά... Ναι, ήμουν εκεί 2 χρόνια. Αυτό. Ξέρεις καλά. 2 δύσκολα χρόνια για μένα. Πέρασα πολύ καλά και νομίζω ότι είμαι λίγο συναισθηματικά δεμένος με την ομάδα. Μάλιστα. Απλά βέβαια... όταν μπαίνεις στο κήπεδο είναι αγώνας, τέρμα. Ναι, λογικό, λογικό και σωστό και επαγγελματικό. Αυτό που ήθελα να ρωτήσω εγώ, βασικά έχει 2 σκέλη ερώτηση, είναι... Αρχικά, αν εσύ που ήσουν 2 χρόνια στην ομάδα, πλέον με τις κινήσεις που έχουν γίνει, παρατηρείς την πολύ μεγάλη αλλαγή και τις δυνατότητες βελτίωσης της ανταγωνιστικότητάς της στην φετινή σεζόν? Και επίσης, αν συμμερίζεσαι όλους όσους υποστηρίζουν ότι ο Παμβοχαϊκός, με βάση και το ρόστερ και τις κινήσεις που έχει κάνει, θα διεκδικήσει την είσοδό του στην τετράδα και ίσως είναι και φαβορή για την παρουσία του στην τετράδα? Ναι, λοιπόν, η απάντηση είναι απλή και στα 2 με 1 θα σου απαντήσω, δεν χρειάζεται πολύ. Η ομάδα αυτή, το ζήσα και εγώ από μέσα, στηρίζεται πιο πολύ στην εξέλιξη των παιχτών της παρά στο να πάρει έτοιμους καλούς παίχτες. Οπότε αυτή τη στιγμή μπορούμε να βλέπουμε μια ομάδα που δεν παίζει τόσο καλά, γιατί έχει πολύ άσχημα. Έχει κακά αποτελέσματα, αλλά θεωρώ πως σιγά σιγά και κυρίως στον δεύτερο γύρο η ομάδα θα αρχίσει να βελτιώνεται πάρα πολύ. Είναι μια ομάδα που στηρίζεται πάρα πολύ στο ότι οι παίχτες που θα πάρει μπορεί να είναι οικονομικοί, αλλά την επόμενη χρονιά θα είναι πιο ακριβή. Οπότε τους βελτιώνει πάρα πολύ και στηρίζεται σε αυτό καθαρά το κομμάτι. Γίνεται μια καλή δουλειά εκεί πέρα, επαγγελματικά σε σχέση με το βολέι, κάτι που δεν συναντάς στις υπόλοιπες ομάδες πέραν των 2 μεγάλων. Και είναι και φερέγγια οικονομικά, οπότε ο αθλητής μπορεί να είναι ελεύθερος στο να προπονηθεί όση ώρα απαιτηθεί από τον προπονητή του. Οπότε όταν σου δίνονται τέτοιες συνθήκες μπορείς να βελτιώνεσαι σιγά σιγά. Μάλιστα, άρα έτσι πως μας το περιέγραψες, ουσιαστικά εγώ μπορεί να σταθώ στην υγεία στην οποία έβγαζε ο Παμβοχαϊκός και τα χρόνια στα οποία ήσουν εσύ, παράλληλα στις δυσκολίες που υπήρχαν. Ναι, εντάξει. Γιατί αν σκεφτούμε ότι τα τελευταία 2 χρόνια η Λίγκα πάει από το κακό στο χειρότερο και αυτή είναι μια ομάδα που μένει σταθερά μέσα στην τετράδα, είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο για επαρχιακή ομάδα χωρίς την δύναμη του ονόματος, του βαριού ονόματος. Που είναι κάτι που για τους χορηγούς, ας πούμε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να βρεις χορηγό όταν σε λένε Παμβοχαϊκό και όταν σε λένε ΠΑΟΚ. Μάλιστα. Οπότε, αν το δούμε έτσι, είναι δύσκολο το έργο τους. Και επίσης πιστεύω ότι αν το σημερινό παιχνίδι θεωρείται εύκολο, στον δεύτερο γύρο θα είναι δύσκολο. Άρα, δηλαδή, περιμένεις σίγουρα την εξέλιξη αγωνιστικά μιλώντας πάντα του Παμβοχαϊκού. Άρα, κάτι το οποίο μπορεί να ανεβάσει και το βαθμό δυσκολίας για εσάς. Ακόμα μία ερώτηση έχει να κάνει με την αλλαγή στην καθημερινότητα τη δική σας και αναφέρομαι στην έλευση του κυρίου Ρίτσι. Επειδή τώρα έχετε κάποιες παραπάνω ημέρες μαζί του, έχετε δουλέψει μαζί του, υπάρχει και ένα παιχνίδι με εκείνον στον πάγκο, θα ήθελα να σε ρωτήσω πώς το βιώνετε σε όλο αυτό
και αν ουσιαστικά αυτή η αναταραχή που προκαλείται σε μια ομάδα με την αλλαγή προπονητή πλέον έχει ξεπεραστεί πλήρως και αυτό οφείλεται ως ένα βαθμό και στην παρουσία του ίδιου του συγκεκριμένου του προπονητή. Νομίζω ότι γενικά μια αναταραχή τέτοιου τύπου ξυπνάει την ομάδα ασχέτως ποιος θα ακολουθήσει σαν προπονητής. Και εμείς δείξαμε εκείνη την εβδομάδα που ήμασταν με τον Γκόμεζ ότι είμαστε ομάδα. Ότι είμαστε ενωμένοι, ποτέ κανένας δεν έκανε ό,τι ήθελε. Και νομίζω ότι εκεί κρατήθηκε πάρα πολύ καλά η ομάδα, κάτι που μας δίνει δύναμη από τη στιγμή που ήρθε και ένας προπονητής που είναι πάρα πολύ καλός στο κομμάτι που τον χρειαζόμαστε. Θεωρώ πως αυτή τη στιγμή δεν έχουμε καμία αναταραχή, πάμε σίγουρα για το παιχνίδι, το συγκεκριμένο αύριο και μετά το Σάββατο και με μεγάλο στόχο το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό που είναι στις 25 Νοεμβρίου. Δηλαδή υπάρχει ένας μικρός κύκλος στον οποίο είμαστε αυτή τη στιγμή που θεωρείται μεταβατικό στάδιο αν σκεφτούμε και την υπάρχει έλεξη του προπονητή. Και ουσιαστικά και στο τελείωμα αυτού του κύκλου έτσι πως μας τα περιέγραψες και καλά έκανες και αυτό το παιχνίδι crash test που ουσιαστικά θα είναι και μια αγωνιστική σφιγμομέτρηση για εσάς να δείτε δηλαδή που βρίσκεστε γιατί έτσι κι αλλιώς το ψιλοξέρουμε νομίζω ότι συμφωνείς ότι με τον Ολυμπιακό θα δοθεί και φέτος η μάχη για τον τίτλο του πρωταθλήματος. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που θα συμβεί. Εμείς και ο Ολυμπιακός είμαστε, δείχνουμε ότι είμαστε μια κλάση πάνω από τους άλλους. Δεν θεωρώ ότι το συγκεκριμένο παιχνίδι είναι ορόσημο. Για πολλούς λόγους. Είναι πάρα πολύ νωρίς και πέρυσι είδαμε ας πούμε, ότι ο Ολυμπιακός είχε ένα προβάδισμα όλη τη σεζόν και ξαφνικά στα play-off άλλαξε. Γενικά στο άθλημά μας πρέπει να κρατιέσαι σε πρώτη-δεύτερη θέση για να έχεις τα πλεονεκτήματα έδρας. Αλλά σημασία έχει να είσαι καλά στα play-off. Κάτι που το απέδειξε πάρα πολύ καλά ο ΠΑΟΚ πέρυσι. Και πέρσι και πρόπερσι. Πέρσι ακόμα ναι, είναι πολύ. Ναι, πρόπερσι είχε πιο δυνατή ομάδα. Ενώ πέρσι το Ολυμπιακός ήταν πιο μεγάλο φαβορί από ότι πρόπερσι, ας πούμε, εκείνη τη χρονιά. Θεωρώ πως αυτό έχει σημασία. Πώς θα βρίσκεσαι στα play-off σαν ομάδα. Απλά για να φτάσεις στα play-off δεν πρέπει να έχεις απώλειες από τις μικρές ομάδες. Τώρα, αν έχεις μια απώλεια από τον Ολυμπιακό, δεν σε πειράζει τόσο πολύ. Θες να έχεις την έδρα. Απλά και πάλι πρέπει να είσαι πρώτος δεύτερος στο τέλος της, όταν αρχίζουν τα play-off. Ωραία. Εντάξει, επειδή να σου πούμε την αλήθεια, μας πιέζει και λίγο ο χρόνος και γι' αυτό το λόγο. Καλά, εννοείται. Και εμένα με πιέζει, γιατί. Να συνεχίσουμε πολύ. Και μία ώρα πρέπει να είμαι στο γήπεδο κι εγώ. Θα το ανανεώσουμε το ραντεβού μας, να ξέρεις. Δεν είναι η μοναδική φορά. Σίγουρα θα τα ξαναπούμε. Εμείς ευχόμαστε υγεία και πολλές αγωνιστικές επιτυχίες μέσα στην σεζόν και μακάρι να τα λέμε όσο πιο συχνά μπορούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε και σας περιμένουμε στο γήπεδο όλοι. Ωραία. Σωστό. Πολύ σωστό. Ναι, γιατί εντάξει, και εσάς τους δύο και όλους τους μας ακούνε. Έτσι, σωστό. Έτσι θα κρίνετε εσείς τη δουλειά μας. Δεν θα χρειάζεται να σας ενημερώνουμε. Σωστός. Εντάξει. Άλλο ένα plus penis bonus. Να είσαι καλά, καλή επιτυχία και υγεία. Σας ευχαριστώ. Γεια σας.